Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Γιωβάνι Ιωάννου. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που είστε εδώ μαζί μου σήμερα, γιατί θα μιλήσουμε για κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ και πιστεύω ότι θα σας εντυπωσιάσει και θα σας εμπνεύσει αρκετά. Σήμερα θα εξερευνήσουμε τον κόσμο της μικροφωτογραφίας. Έχω φέρει έναν από τους αγαπημένους φακούς της 7 Artisan, έναν 60 φακό για Panasonic και Olympus Mount. Έτσι, έναν 60 από το 2,8 μέχρι το 22, τον έχω κάνει και σε προηγούμενο βίντεο, σας τον έχω δείξει στο κανάλι, τον έχω κάνει unboxing. Ένας πολύ καλός φακός, φτηνός φακός, manual φακός, για να μπορέσετε να κάνετε μικροφωτογραφία. Η μικροφωτογραφία τώρα είναι μια τέχνη που μας επιτρέπει να κοιτάξουμε τον κόσμο γύρω μας με ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο. Είναι η φωτογραφία των μικρών πραγμάτων, εκείνων των αντικειμένων και των λεπτομεριών που περνούν απαρατήρητα στην καθημερινότητά μας, θα έλεγα, αλλά όταν τα αποτυπώνουμε με τη σωστή τεχνική, η μαγεία τους πραγματικά αποκαλύπτεται. Από τις λεπτομέρειες ενός φύλου, τις σταγόνες του νερού πάνω σε μια πεταλούδα, ας πούμε, μέχρι τις δομές που κρύβονται πίσω από το πιο συνηθισμένο έντομο, όπως ας πούμε μια μύγα ή μια αράχνη. Αν είστε λάτρεις τώρα της φωτογραφίας ή απλώς θέλετε να ανακαλύψετε ένα νέο τρόπο να βλέπετε και να καταγράφετε τη φύση γύρω σας, τότε η μικροφωτογραφία είναι το ιδανικό πεδίο για εσάς. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα περάσουμε από τα βασικά και θα εξετάσουμε τα πάντα. Από τον εξοπλισμό που χρειαζόμαστε μέχρι και τις πιο προηγμένες τεχνικές που θα μας βοηθήσουν να βελτιώσουμε τις λήψεις μας. Και φυσικά δεν θα παραλείψουμε να συζητήσουμε τις πιο συχνές προκλήσεις που συναντάμε, καθώς και τα μυστικά που θα κάνουν τις φωτογραφίες μας να ξεχωρίζουν. Η μικροφωτογραφία μπορεί να φαντάζει σαν μια δύσκολη και περίπλοκη διαδικασία, αλλά με τις σωστές γνώσεις και τα εργαλεία μπορεί να γίνει μια απίστευτα δημιουργική και ανταμείβουσα εμπειρία. Οπότε, αν είστε έτοιμοι να ανακαλύψετε αυτό το συναρπαστικό κόσμο και να μάθετε πώς να αποτυπώνετε τις πιο εντυπωσιακές λεπτομέρειες, μείνετε μαζί μου, γιατί το ταξίδι μας μόλις ξεκινάει. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τι ακριβώς είναι η μικροφωτογραφία? Στη μικροφωτογραφία φωτογραφίζουμε μικρά αντικείμενα ή λεπτομέρειες σε εξαιρετικά κοντινές αποστάσεις. Ο στόχος είναι να αποκαλύψουμε τον κόσμο γύρω μας με έναν τρόπο που δεν θα μπορούσε να δει κάποιος με γυμνό μάτι. Φανταστείτε ότι παίρνετε μια κανονική φωτογραφία ενός λουλουδιού, αλλά με την μικροφωτογραφία εστιάζετε στην υφή του, στη λεπτομέρεια των πετάλων του ή ακόμα και στις σταγόνες της δροσιάς που κάθονται πάνω τους. Η μικροφωτογραφία είναι κάτι περισσότερο από μια τεχνική. Είναι ένας τρόπος να εξερευνήσετε και να κατανοήσετε τη φύση και τα αντικείμενα γύρω σας σε βάθος. Ένας κόσμος γεμάτος λεπτομέρειες που συνήθως περνούν απαρατήρητες, μπορείτε να φωτογραφίσετε τα πάντα, από μικροσκοπικά έντομα και σταγόνες νερού μέχρι τα σχέδια που σχηματίζονται στα φύλλα, τους κόκκους της σκόνης και άλλα μικρά αντικείμενα της καθημερινότητάς σας. Αλλά το πιο εντυπωσιακό κομμάτι της μικροφωτογραφίας είναι ότι ανοίγει ένας νέος ορίζοντας για τη φωτογραφία γενικά. Μπορείτε να αποτυπώσετε τις πιο ακριβείς και περίπλοκες δομές που αλλιώς θα ήταν αόρατες πραγματικά. Οι φωτογραφίες σας μπορεί να προκαλέσουν δέος και να κάνουν τους θεατές να ξανασκεφτούν τα πράγματα που θεωρούν δεδομένα. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά της μικροφωτογραφίας είναι το φαινόμενο της κλίμακας. Όταν τραβάτε μια φωτογραφία ενός μικρού αντικειμένου από τόσο κοντά, οι εικόνες που προκύπτουν μοιάζουν να έχουν μεγαλύτερη κλίμακα, σαν να κοιτάμε ένα τεράστιο κόσμο από την οπτική γωνία ενός μικρού εντόμου. Αυτή η εντυπωσιακή αλλαγή της αντίληψης του μεγέθους είναι κάτι που δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητο. Αυτός είναι ο κόσμος της μικροφωτογραφίας, ένας κόσμος γεμάτος υπέροχες και εκπληκτικές λεπτομέρειες που μας επιτρέπει να ανακαλύψουμε μια εντελώς νέα διάσταση γύρω μας. Τώρα που κατανοήσαμε τι είναι η μικροφωτογραφία, ας μιλήσουμε για τον εξοπλισμό που θα χρειαστεί για να ξεκινήσετε. Αν και μπορεί να φαντάζει πως απαιτούνται ακριβές και εξειδικευμένες κάμερες, στην πραγματικότητα μπορείτε να ξεκινήσετε τη μικροφωτογραφία με αρκετά απλό εξοπλισμό, ανάλογα με το επίπεδο στο οποίο βρίσκεστε. Η βασική επιλογή τώρα μιας κάμερας που θα χρειαστείτε για τη μικροφωτογραφία είναι μια DSLR ή μια mirrorless φωτογραφική μηχανή, καθώς προσφέρουν πλήρη έλεγχο στις ρυθμίσεις και δυνατότητες αλλαγής φακών. Αν ήδη έχετε μια κάμερα που αλλάζει φακούς, μια mirrorless DSLR, είστε σε καλό δρόμο. Πολύ καλές επιλογές για αρχάριους είναι και οι κάμερες με καλές δυνατότητες αυτόματης εστίασης και υψηλής ανάλυσης.
οι κάμερες που έχουν καλές ικανότητες για χαμηλό φωτισμό, ISO δηλαδή, θα σας βοηθήσουν, καθώς πολλές φορές θα φωτογραφίζετε σε συνθήκες με λιγότερο φως. Ας περάσουμε τώρα στους φακούς για μακροφωτογραφία. Ο πιο σημαντικός εξοπλισμός για τη μακροφωτογραφία είναι φυσικά ο φακός. Σας έδειξα ήδη τον 60 της 7 Artisan. Για να τραβήξετε φωτογραφίες σε τόσο κοντινές αποστάσεις θα χρειαστείτε έναν εξειδικευμένο φακό για μακροφωτογραφία. Αυτοί οι φακοί, όπως και αυτός, έχουν τις δυνατότητες της κοντινής εστίασης και επιτρέπουν να καταγράφετε εκπληκτικές λεπτομέρειες. Ένας φακός 100, 50, 60 χιλιοστά με μεγένθηση 1,1 όπως είναι και αυτός είναι ιδανικός για μακροφωτογραφία, καθώς σας επιτρέπει να φωτογραφίζετε με μεγάλη ακρίβεια χωρίς να πλησιάσετε πάρα πολύ το αντικείμενό σας. Αν δεν έχετε φακό μακροφωτογραφίας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έναν προσαρμογέα για να μετατρέψετε ένα κανονικό φακό σε μακροφακό ή να επενδύσετε σε πρόσθετους φακούς κοντινής εστίασης που μπαίνουν μπροστά στο φακό. Επίσης έχω κάνει ένα βίντεο που σας έχω δείξει έναν πολύ εύκολο και χιουμοριστικό τρόπο για να μπορέσετε να κάνετε έναν απλό φακό μακροφακό στο κανάλι. Μπορείτε να ψάξετε το βίντεο και να το βρείτε να το δείτε. Τώρα, τρίποδο. Όταν φωτογραφίζετε σε τόσο κοντινές αποστάσεις, η μικρότερη κίνηση μπορεί να καταστρέψει την εικόνα σας. Γι' αυτό το τρίποδο είναι απαραίτητο. Πραγματικά απαραίτητο εργαλείο για τη σταθερότητα της κάμερας, ειδικά όταν χρησιμοποιείτε χαμηλές ταχύτητες κλίστρου ή τραβάτε σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Η επιλογή τώρα ενός ελαφριού και σταθερού τυπόδου που μπορείτε να μεταφέρετε εύκολα είναι μια εξαιρετική επένδυση. Εάν θέλετε να φωτογραφίσετε σε φυσικό περιβάλλον, προτιμήστε ένα τρίποδο που να είναι εύκολο στην προσαρμογή και να αντέχει σε διαφορετικές επιφάνειες. Ας περάσουμε στο φωτισμό. Η σωστή χρήση του φωτισμού στη μακροφωτογραφία είναι καθοριστική. Οι περισσότερες φωτογραφίες μακροφωτογραφίας γίνονται σε εξωτερικούς χώρους, αλλά το φυσικό φως δεν είναι πάντα επαρκές ή ιδανικό θα έλεγα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φορητά flash ή ειδικούς φωτισμούς μακροφωτογραφίας για να φωτίσετε σωστά το αντικείμενό σας. Μερικοί φωτογράφοι χρησιμοποιούν μαλακό φως για να αποφύγουν τις σκιές και να δημιουργήσουν μια πιο ισχυρή ατμόσφαιρα. Υπάρχουν επίσης ανακλαστήρες που μπορούν να βοηθήσουν και να εξασφαλίσουν μια ομοιόμορφη φωτεινότητα. Άλλα αξεσουάρ τώρα που θα χρειαστούμε για τις πιο προχωρημένες λήψεις, ας πούμε, μπορείτε να εξετάσετε τη χρήση εξειδικευμένων εργαλείων όπως μακροεπεκτάσεις, όπως σας είπα, επιτρέπουν μεγαλύτερη μεγένθηση όταν τοποθετούνται ανάμεσα στο φακό και το σώμα της φωτογραφικής μηχανής. Φίλτρα, μερικά φίλτρα βοηθούν να βελτιώσετε την αντίθεση, να προσθέσετε δημιουργικά εφέ στις φωτογραφίες σας. Αυτά είναι τα βασικά εργαλεία που θα χρειαστείτε, πιστεύω, για να ξεκινήσετε με τη μακροφωτογραφία. Στην αρχή δεν είναι απαραίτητο να διαθέσετε πολλά λεφτά για έναν ακριβό εξοπλισμό. Μπορείτε να ξεκινήσετε με τον εξοπλισμό που ήδη έχετε και με την πάροδο του χρόνου να εξετάσετε το ενδεχόμενο να επενδύσετε σε πιο εξειδικευμένα εργαλεία. Το πιο σημαντικό είναι να εξασκηθείτε και να μάθετε πώς να χρησιμοποιείτε τον εξοπλισμό σας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να καταφέρετε εντυπωσιακές εικόνες. Τώρα που έχουμε τον εξοπλισμό μας, ας δούμε πώς μπορούμε να ρυθμίσουμε την κάμερά μας για να πετύχουμε τις καλύτερες δυνατές λήψεις στη μακροφωτογραφία. Οι σωστές ρυθμίσεις της κάμερας είναι καθοριστικές για την ποιότητα της φωτογραφίας μας και για να αποδώσουμε τις πιο λεπτομερείς εικόνες, θα έλεγα, πρέπει να προσέξουμε κάποιες βασικές παραμέτρους. Ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία στη μακροφωτογραφία είναι η επιλογή του διαφράγματος. Το διάφραγμα ελέγχει το βάθος πεδίου της εικόνας, δηλαδή πόσο καθαρά είναι τα αντικείμενα μπροστά και πίσω από το σημείο που εστιάζει η κάμερά μας. Στη μακροφωτογραφία συνήθως θέλουμε να έχουμε όσο το δυνατόν μικρότερο βάθος πεδίου, ώστε το αντικείμενο που φωτογραφίζουμε να ξεχωρίζει, ενώ το υπόλοιπο φόντο να είναι θολό. Για να το πετύχουμε αυτό θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ένα μεγαλύτερο f-stop όπως f8 ή f11. Ωστόσο να έχετε στο νου σας ότι όσο μικρότερο το διάφραγμα, π.χ. f2,8, τόσο λιγότερη είναι η περιοχή εστίασης που μπορεί να χάσετε κάποιες λεπτομέρειες, ειδικά σε αντικείμενα με μεγάλο βάθος. Ένα extra tip τώρα, αν τραβάτε κάτι πολύ μικρό και θέλετε περισσότερες λεπτομέρειες σε βάθος, χρησιμοποιήστε μικρότερο διάφραγμα, π.χ. f16
μέχρι και f22. Η ταχύτητα κλείστρου τώρα είναι η χρονική διάρκεια κατά την οποία η κάμερα καταγράφει το φως. Στην μικροφωτογραφία η χρήση πολύ χαμηλών ταχυτήτων κλείστρου μπορεί να οδηγήσει σε κίνηση θολούρα στην εικόνα μας, λόγω της αστάθειας της κάμερας ή του θέματος. Αν φωτογραφίζετε κάτι κινούμενο, όπως έντομα, η ταχύτητα κλείστρου πρέπει να είναι αρκετά γρήγορη, περίπου 1/200 ή πιο γρήγορη, για να παγώσετε την κίνηση του εντόμου. Ωστόσο, αν χρησιμοποιείτε τρίποδο και φωτογραφίζετε ακίνητα αντικείμενα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πιο αργές ταχύτητες, όπως 1/60 ή 1/30, ανάλογα με τις συνθήκες φωτισμού. Στην περίπτωση αυτή, το τρίποδο είναι απαραίτητο για να αποφύγετε την κίνηση της κάμεράς σας. Ας περάσουμε να μιλήσουμε και για τη ρύθμιση του ISO, είναι εξίσου σημαντική. Στη μικροφωτογραφία το φως είναι συχνά περιορισμένο, γι' αυτό και οι φωτογράφοι συνήθως αυξάνουν την ευαισθησία του ISO για να επιτύχουν φωτεινότερες εικόνες. Ωστόσο πρέπει να προσέξετε, καθώς η αύξηση του ISO μπορεί να προκαλέσει θόρυβο στην εικόνα, ο οποίος χαλάει την λεπτομέρεια της φωτογραφίας μας. Για την μικροφωτογραφία είναι καλό να κρατήσουμε το ISO όσο το δυνατόν χαμηλότερα γίνεται, π.χ. 100-200 ειδικά όταν χρησιμοποιούμε τρίποδο ή όταν υπάρχει αρκετό φως. Αν όμως τραβάτε φωτογραφίες χωρίς τρίποδο ή σε χαμηλότερο φωτισμό, μπορεί να χρειαστεί να αυξήσετε το ISO σε 400, 800, 1600. Ένα έξτρα tip, η συνταγή για επιτυχημένες μικροφωτογραφίες συνήθως είναι μικρό διάφραγμα, f8 ή f11, γρήγορη ταχύτητα κλείστρου αν το αντικείμενο κινείται και όσο το δυνατόν χαμηλότερο ISO. Στη μικροφωτογραφία η ακρίβεια στην εστίαση είναι καθοριστική. Αν και πολλές κάμερες διαθέτουν αυτόματη εστίαση, στην περίπτωση της μικροφωτογραφίας η χειροκίνητη εστίαση είναι συνήθως πιο αποτελεσματική, καθώς μας επιτρέπει να εστιάσουμε ακριβώς εκεί που θέλουμε. Επίσης είναι καλό να θυμάστε ότι όταν φωτογραφίζετε με πολύ κοντινές αποστάσεις, το βάθος πεδίου είναι εξαιρετικά μικρό. Έτσι ακόμα και το πιο μικρό κουνήμα της κάμεράς σας ή του αντικειμένου μπορεί να αλλάξει την εστίαση. Αν τραβάτε σε χαμηλό φως ή σε μεγέθυνση 1/1, η ακριβής εστίαση είναι πολύ σημαντική, οπότε χρησιμοποιήστε το zoom της κάμεράς σας ή της οθόνης σας στο zoom για να ελέγξετε την εστίασή σας. Όταν φωτογραφίζετε ειδικά για μικροφωτογραφία είναι καλύτερο να χρησιμοποιήσετε τη λειτουργία RAW στη φωτογραφική σας μηχανή. Όπως πάντα λέω, καλύτερα να φωτογραφίζετε σε RAW γιατί σας δίνει περισσότερες δυνατότητες στην επεξεργασία, έτσι και στη μικροφωτογραφία. Καθώς αυτή η μορφή αρχείου κρατάει όλες τις πληροφορίες της εικόνας, επιτρέποντας μεγαλύτερη ευχέρεια στην επεξεργασία. Αν και το αρχείο RAW είναι πιο μεγάλο, σας επιτρέπει όμως να ρυθμίσετε την έκθεση, τη φωτεινότητα και τις σκιές πιο εύκολα και χωρίς να χάσετε σε ποιότητα. Με τις σωστές ρυθμίσεις τώρα στην κάμερά σας μπορείτε να εκμεταλλευτείτε πλήρως τις δυνατότητες του εξοπλισμού σας και να δημιουργήσετε εκπληκτικές εικόνες. Αν κατανοήσετε πώς να ρυθμίζετε αυτές τις παραμέτρους, θα δείτε άμεσα βελτίωση στις φωτογραφίες σας, ακόμα και αν είστε αρχάριοι στη μικροφωτογραφία. Όπως πάντα, η πρακτική είναι το κλειδί, οπότε μη φοβάστε να πειραματιστείτε και να δοκιμάσετε διάφορες ρυθμίσεις για να βρείτε αυτό που ταιριάζει καλύτερα στο δικό σας στυλ. Αφού καλύψαμε τις ρυθμίσεις της κάμερας, ας επικεντρωθούμε στις τεχνικές που θα μας βοηθήσουν να πετύχουμε εκπληκτικές μικροφωτογραφίες. Η μικροφωτογραφία απαιτεί μια ιδιαίτερη προσέγγιση και κατανόηση του θέματος και του περιβάλλοντος. Ακολουθούν μερικές βασικές τεχνικές που θα σας βοηθήσουν να βελτιώσετε τις λήψεις σας. Η μικροφωτογραφία είναι όλα για τις λεπτομέρειες, επομένως είναι σημαντικό να επιλέξετε ποιο ακριβώς μέρος του αντικειμένου θέλετε να εστιάσετε. Αν φωτογραφίζετε ένα λουλούδι, για παράδειγμα, ίσως να θέλετε να εστιάσετε στη σταγόνα νερού πάνω του ή στην υφή των πετάλων. Ενώ αν φωτογραφίζετε ένα έντομο, η εστίαση μπορεί να είναι καλύτερα να γίνει στα μάτια ή στα φτερά του. Ένα tips, χρησιμοποιήστε την λειτουργία zoom ή το live view στην οθόνη της κάμεράς σας για να εστιάσετε με μεγαλύτερη ακρίβεια πάνω στο αντικείμενο. Η επιλογή τώρα του κατάλληλου υπόβαθρου είναι πολύ σημαντική στη μικροφωτογραφία, καθώς μπορεί να αναδείξει ή να χαλάσει την εικόνα σας. Προτιμήστε απλά μονόχρωμα φόντα που δεν αποσπούν την προσοχή από το κύριο θέμα. Αν το υπόβαθρό σας είναι πολύ φορτωμένο, το θέμα σας θα χάσει
από την προσοχή του θεατή σας. Αν τώρα φωτογραφίζετε σε εξωτερικούς χώρους, ο φυσικός φωτισμός είναι συνήθως αρκετά καλός για να δημιουργήσετε ωραία φωτογραφία. Ωστόσο, αν θέλετε να προσθέσετε ενδιαφέρον, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τεχνικές όπως το μποκέ που δημιουργεί όμορφες στολές περιοχές στο υπόβαθρο, δίνοντας έμφαση στο θέμα σας. Το φως είναι ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες για κάθε φωτογραφία και στη μικροφωτογραφία αυτό ισχύει ακόμη περισσότερο. Το φυσικό φως είναι συχνά η καλύτερη επιλογή για τη μικροφωτογραφία, ειδικά όταν φωτογραφίζετε αντικείμενα σε εξωτερικούς χώρους. Η πρωινή ή απογευματινή ώρα, όταν το φως είναι πιο μαλακό και ζεστό, είναι ιδανική για να τραβήξετε φωτογραφίες. Αν φωτογραφίζετε τώρα σε εσωτερικούς χώρους, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φώτα LED ή ανακλαστήρες για να προσθέσετε επιπλέον φωτισμό χωρίς να δημιουργείτε σκιές. Να θυμάστε πάντα, η χρήση του flash μπορεί να δημιουργήσει σκληρές σκιές, οπότε προτιμήστε να χρησιμοποιήσετε διάχυτο φως ή να τοποθετήσετε το flash σε μια γωνία πιο φυσική, ούτως ώστε να είναι καλύτερη η φωτιστική του απόδοση. Τώρα, όταν φωτογραφίζετε σε τόσο κοντινές αποστάσεις, κάθε μικρή κίνηση της κάμερας μπορεί να προκαλέσει θολούρα στις φωτογραφίες σας. Γι' αυτό το λόγο το τρίποδο είναι μια εξαιρετικά χρήσιμη επιλογή. Χρησιμοποιήστε το πάντα, θα έλεγα, ειδικά όταν το φως είναι χαμηλό και χρειάζεται αργές ταχύτητες κλίστρου για να αφήσετε περισσότερο φως να περάσει στην κάμερά σας. Αν έχετε τρίποδο ή φωτογραφίζετε σε κίνηση, προσπαθήστε να χρησιμοποιήσετε άλλες τεχνικές όπως το να στηρίξετε τους αγκώνες σας σε μια σταθερή επιφάνεια για να μειώσετε την κίνηση. Η συγκόλληση εικόνας τώρα, το focus stacking, είναι μια εξαιρετική τεχνική για την μικροφωτογραφία, ειδικά όταν θέλετε να φωτογραφίσετε αντικείμενα με μεγάλο βάθος, όπως ένα λουλούδι ή ένα αντικείμενο, και δεν μπορείτε να εστιάσετε όλη την εικόνα σε μία μόνο λήψη λόγω του μικρού βάθους πεδίου. Η τεχνική αυτή περιλαμβάνει τη λήψη πολλών φωτογραφιών εστιασμένες σε διαφορετικά σημεία και στη συνέχεια τις ενώνουμε όλες αυτές τις εικόνες σε ένα πρόγραμμα επεξεργασίας φωτογραφιών για να δημιουργήσουμε μια εικόνα με πλήρη εστίαση σε όλο το αντικείμενο. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό και με εξαιρετική λεπτομέρεια. Αν τώρα φωτογραφίζετε αντικείμενα όπως υγρά, γυαλιστερά φύλλα ή μέταλλα, οι ανακλάσεις μπορεί να προκαλέσουν πρόβλημα. Προσπαθήστε να τοποθετήσετε στην κάμερά σας έτσι ώστε να ελαχιστοποιήσετε τις ανεπιθύμητες ανακλάσεις ή χρησιμοποιήστε πολιτικά φίλτρα για να μειώσετε τις ανακλάσεις σας και να επιτύχετε πιο καθαρές και ζωντανές εικόνες. Αυτές οι τεχνικές θα σας βοηθήσουν να βελτιώσετε την ποιότητα των φωτογραφιών σας και να εκμεταλλευτείτε στο έπακρο, θα έλεγα, τον εξοπλισμό και τις δυνατότητες της κάμεράς σας. Μην ξεχάσετε ότι η εξάσκηση είναι το κλειδί για να γίνετε καλύτεροι στη μικροφωτογραφία. Επομένως, μην διστάζετε να πειραματιστείτε με διαφορετικά θέματα, φωτισμούς και φόντα για να ανακαλύψετε το στυλ που σας ταιριάζει. Η μικροφωτογραφία είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για να εκφράσετε τη δημιουργικότητά σας και να εξερευνήσετε τον κόσμο γύρω σας με ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο. Αντί να περιορίζεστε στα κλασικά θέματα, μπορείτε να πειραματιστείτε με νέες προσεγγίσεις και να βρείτε καινούρια συναρπαστικά αντικείμενα και καταστάσεις για να φωτογραφίσετε. Ακολουθούν μερικές ιδέες για να ξεκινήσετε. Ο κόσμος των φυτών και των λουλουδιών είναι γεμάτος με όμορφες λεπτομέρειες, υφές και χρώματα που περιμένουν να καταγραφούν. Από τις σταγόνες δροσιάς πάνω σε φύλλα μέχρι τα πολύχρωμα φύλλα των λουλουδιών, η φύση είναι γεμάτη ευκαιρίες για μικροφωτογραφία. Αν τραβάτε φωτογραφίες σε εξωτερικούς χώρους, προσπαθήστε να το κάνετε νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα όταν το φως είναι μαλακό και ζεστό. Ένα έξτρα tip, η χρήση φόντου με μόβ ή πράσινες αποχρώσεις μπορεί να βοηθήσει την ανάδειξη των χρωμάτων του φυτού και των λουλουδιών. Τα έντομα τώρα είναι ένα από τα πιο δημοφιλή θέματα στη μικροφωτογραφία, καθώς παρουσιάζουν εντυπωσιακές λεπτομέρειες όπως τα μάτια και τα πόδια τους. Παράλληλα, τα έντομα προσφέρουν πολλές ευκαιρίες για να καταγράψετε ενδιαφέροντα και δυναμικά στιγμιότυπα της φύσης. Ωστόσο, η φωτογράφηση εντόμων μπορεί να είναι δύσκολη λόγω της ταχύτητάς τους και της ανάγκης για μεγάλη ακρίβεια στην εστίαση. Ένα έξτρα tip, αξιοποιήστε το zoom ή την αυτόματη εστίαση της κάμεράς σας για να κάνετε τις λήψεις πιο ακριβείς και προσπαθήστε να τραβήξετε τη φωτογραφία σε μια στιγμή
που το έντομο είναι σταθερό. Η φωτογράφηση τώρα του νερού σε μικροφωτογραφία προσφέρει υπέροχες δυνατότητες, από τις σταγόνες βροχής που παίρνουν πάνω από ένα φύλλο μέχρι την ανάκλαση του νερού σε ριάκια και λίμνες. Το νερό δημιουργεί μοναδικά εφέ και υφές. Μπορείτε να φωτογραφίσετε μικρές σταγόνες ή να πειραματιστείτε με διαφορετικές εκφράσεις του νερού όπως τα κύματα. Ένα έξτρα tip, χρησιμοποιήστε flash ή εξωτερικό φωτισμό για να φωτίσετε τις σταγόνες και να αναδείξετε τις λεπτομέρειές τους. Μπορείτε επίσης να προσπαθήσετε να φωτογραφίσετε το νερό με χαμηλότερη ταχύτητα κλίστρου για να δημιουργήσετε μια ονειρική θολή αίσθηση. Πέρα από τη φύση και τα έντομα, η μικροφωτογραφία μπορεί να είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα όταν στρέφεται στην προσοχή της καθημερινότητας. Όταν φωτογραφίζουμε δηλαδή καθημερινά αντικείμενα. Σκεφτείτε κάτι τόσο απλό όσο ένα κόκκο ζάχαρης, ένα κομμάτι ξύλου ή τα στοιχεία ενός υπολογιστή. Όταν τα παρατηρείτε από κοντά, αυτά τα αντικείμενα αποκαλύπτουν όμορφες υφές και χρώματα που συνήθως αγνοούμε στην καθημερινότητά μας. Ένα έξτρα tip, μην φοβάστε να πειραματιστείτε με κοντινές λήψεις των αντικειμένων που σας περιβάλλουν καθημερινά. Το να βρείτε τη μαγεία σε αυτά μπορεί να σας οδηγήσει σε πολύ δημιουργικές λήψεις. Τώρα, μετά τη λήψη της φωτογραφίας, το επόμενο βήμα είναι η επεξεργασία. Η μικροφωτογραφία συνήθως απαιτεί μια πιο προσεκτική επεξεργασία για να αναδειχθούν όλες οι λεπτομέρειες και το ύφος του θέματος. Στη συγκεκριμένη ενότητα θα δούμε τις βασικές τεχνικές επεξεργασίας που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να βελτιώσετε τις φωτογραφίες σας και να δημιουργήσετε εντυπωσιακά αποτελέσματα. Ένα από τα πρώτα βήματα που μπορείτε να κάνετε είναι η ρύθμιση της αντίθεσης και του φωτισμού. Στις μακροφωτογραφίες οι μικρές λεπτομέρειες και οι υφές είναι πολύ σημαντικές και μερικές φορές η αρχική φωτογραφία μπορεί να φαίνεται λίγο άτονη, θα έλεγα, ή υπερβολικά σκοτεινή. Αυξάνοντας την αντίθεση μπορείτε να προσδώσετε περισσότερο βάθος στην εικόνα σας, κάνοντάς την πιο ζωντανή και δυναμική. Επίσης μπορεί να χρειαστεί να ρυθμίσετε την έκθεσή σας ή να αυξήσετε τη φωτεινότητα σε ορισμένα μέρη για να τονώσετε τις πιο σκοτεινές περιοχές ή τις λεπτομέρειες που δεν φαίνονται καθαρά. Ένα extra tip, αν χρησιμοποιείτε λογισμικό επεξεργασίας εικόνας, μπορείτε να παίξετε με τις ρυθμίσεις των levels για πιο ακριβείς προσαρμογές του φωτισμού. Η ευκρίνεια τώρα είναι ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία στη μικροφωτογραφία, καθώς οι λεπτομέρειες του θέματος πρέπει να είναι καθαρές και ευκρινείς. Μπορείτε να ενισχύσετε την ευκρίνεια της εικόνας σας χρησιμοποιώντας εργαλεία όπως το Sharpen στο πρόγραμμα επεξεργασίας σας. Ωστόσο είναι σημαντικό να μην το παρακάνετε με την επεξεργασία, καθώς μπορεί να προκαλέσετε υπερβολική θόλωση γύρω από τις άκρες του αντικειμένου. Ένα extra tip, χρησιμοποιήστε τη λειτουργία High Pass Filter σε ένα δεύτερο επίπεδο για πιο ακριβή και φυσική ενίσχυση της ευκρίνειας χωρίς να προκαλέσετε υπερβολική θόλωση. Όταν φωτογραφίζετε σε χαμηλότερο φωτισμό ή χρησιμοποιήσετε υψηλότερη τιμή ISO, ενδέχεται να προκύψει θόρυβος στην εικόνα σας. Αυτός ο θόρυβος μπορεί να επηρεάσει την ποιότητα των λεπτομεριών στη μικροφωτογραφία, δημιουργώντας μικρές κουκκίδες ή ανεπιθύμητες υφές στην εικόνα. Μπορείτε να μειώσετε τον θόρυβο χρησιμοποιώντας εργαλεία όπως το Noise Reduction. Να είστε προσεκτικοί όμως, καθώς η υπερβολική μείωση του θορύβου μπορεί να ξεθοριάσει, θα έλεγα, τις λεπτομέρειες που θέλετε να αναδείξετε. Ένα extra tip, χρησιμοποιήστε τη λειτουργία Noise Reduction μόνο στις περιοχές που χρειάζεται καθαρό και να αποφύγετε την εφαρμογή της σε περιοχές με σημαντικές λεπτομέρειες. Όπως αναφέρθηκα και νωρίτερα, η συγκόλληση εικόνας είναι μια εξαιρετική τεχνική για τη μικροφωτογραφία, ειδικά όταν το βάθος πεδίου είναι περιορισμένο. Αν έχετε τραβήξει αρκετές φωτογραφίες με διαφορετικά σημεία εστίασης, μπορείτε να τις συγχωνεύσετε σε μία μόνο εικόνα για να επιτύχετε πλήρη εστίαση σε όλο το θέμα σας. Ορισμένα λογισμικά όπως το Photoshop προσφέρουν αυτόματες λειτουργίες για συγκόλληση εικόνας, οι οποίες μπορούν να διευκολύνουν τη διαδικασία και να εξασφαλίσουν ακριβή αποτελέσματα. Ένα extra tip τώρα, για καλύτερα αποτελέσματα βεβαιωθείτε ότι οι φωτογραφίες σας είναι σωστά ευθυγραμμισμένες πριν τη συγκόλληση και ότι έχετε χρησιμοποιήσει ένα τρίποδο για σταθερότητα. Ας περάσουμε και στη διόρθωση των χρωμάτων. Είναι ένα άλλο κρίσιμο στάδιο στην μικροφωτογραφία, στην επεξεργασία της. Όταν φωτογραφίζετε αντικείμενα όπως λουλούδια, έντομα
ή υφάσματα, τα χρώματα μπορεί να φαίνονται πιο άχρωμα ή ξεθοριασμένα στην αρχική λήψη. Αν θέλετε να αναδείξετε τα ζωντανά χρώματα του θέματος, μπορείτε να αυξήσετε την ένταση saturation ή να διορθώσετε τη θερμοκρασία του χρώματος. Ένα extra tip τώρα, μην υπερβάλλετε με την ένταση των χρωμάτων, καθώς μπορεί να φαίνεται τεχνητό. Χρησιμοποιήστε τη ρύθμιση vibration για πιο φυσικό αποτέλεσμα. Η περικοπή τώρα της εικόνας μπορεί να ενισχύσει τη σύνθεση και να εστιάσει την προσοχή του θεατή στο πιο ενδιαφέρον μέρος του θέματος. Στη μακροφωτογραφία είναι σημαντικό να αποφύγετε την υπερφόρτωση της εικόνας με άχρηστα στοιχεία, θα έλεγα. Σκεφτείτε να κόψετε τις περιττές περιοχές και να επικεντρωθείτε στο κύριο θέμα για να δημιουργήσετε μια πιο ισχυρή και καθαρή σύνθεση. Ένα extra tip που θα σας έλεγα είναι να ακολουθήσετε τον κανόνα των τρίτων για να τοποθετήσετε το κύριο θέμα σας σε στρατηγικές θέσεις εντός του κάδρου. Η επεξεργασία των μακροφωτογραφιών είναι ένα κρίσιμο βήμα για να αναδείξετε τη δουλειά σας και να δημιουργήσετε εικόνες που εντυπωσιάζουν. Με τις σωστές τεχνικές επεξεργασίας μπορείτε να εξάγετε τις καλύτερες λεπτομέρειες από τις φωτογραφίες σας και να τους προσδώσετε ακόμη μεγαλύτερη ομορφιά. Η μακροφωτογραφία τώρα είναι μια τέχνη που απαιτεί εξαιρετική παρατήρηση, υπομονή και προσοχή στις λεπτομέρειες. Αν και η εξάσκηση είναι το πιο σημαντικό στοιχείο για την επιτυχία, υπάρχουν ορισμένες στρατηγικές και συμβουλές που μπορούν να κάνουν τις λήψεις σας ακόμα πιο εντυπωσιακές. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα μοιραστώ μαζί σας μερικές από τις πιο χρήσιμες στρατηγικές για να πετύχετε φωτογραφίες που θα εντυπωσιάσουν. Πριν ξεκινήσετε τη μακροφωτογραφία σας, είναι σημαντικό να κατανοήσετε το θέμα που πρόκειται να φωτογραφίσετε. Είτε πρόκειται για μια ανθοδέσμη, έναν σπόρο ή ένα έντομο ή μια σταγόνα νερού. Κάθε θέμα έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες και απαιτούν διαφορετική προσέγγιση. Ένα extra tip τώρα, πριν αρχίσετε τη λήψη, αφιερώστε λίγο χρόνο για να παρατηρήσετε το θέμα σας από διαφορετικές γωνίες και να σκεφτείτε πώς θέλετε να το αποτυπώσετε. Αυτό θα σας βοηθήσει να αποφασίσετε για τη σωστή σύνθεση και τις ρυθμίσεις της κάμεράς σας. Ο φωτισμός τώρα στη μακροφωτογραφία πρέπει να είναι προσεκτικά ελεγχόμενος. Η απευθείας έκθεση στο φως του ήλιου μπορεί να δημιουργήσει σκιές και έντονες αντιφάσεις, ενώ ο διάχυτος φωτισμός μπορεί να αναδείξει τις λεπτομέρειες χωρίς να προκαλέσει σκιές. Ο καλύτερος φωτισμός είναι συνήθως ο μαλακός διάχυτος φωτισμός, όπως η χρήση ενός παραθύρου ή ενός φωτιστικού διάχυση. Αν φωτογραφίζετε έξω, επιλέξτε ώρες που ο ήλιος είναι μαλακός, όπως το πρωί ή το απόγευμα. Αν φωτογραφίζετε μέσα, χρησιμοποιήστε μαλακές πηγές φωτός και αποφύγετε τις σκληρές ανακλάσεις. Η μακροφωτογραφία είναι μια μοναδική και συναρπαστική μορφή τέχνης που απαιτεί χρόνο, εξάσκηση και προσοχή στις λεπτομέρειες. Ακολουθώντας τις στρατηγικές και τις συμβουλές που παρουσίασα σε αυτό το βίντεο, μπορείτε να αποτυπώσετε μερικές από τις πιο εντυπωσιακές και όμορφες εικόνες, ενώ παράλληλα θα ενισχύσετε τις δεξιότητές σας και θα δημιουργήσετε πραγματικά πολύ καλές φωτογραφίες. Θυμηθείτε, το κλειδί για επιτυχημένες μακροφωτογραφίες είναι η συνεχής μάθηση και η εξερεύνηση του κόσμου γύρω σας. Αυτά ήταν λοιπόν όλα όσα έπρεπε να γνωρίζετε για να ξεκινήσετε με τη μακροφωτογραφία. Για να δημιουργείτε εντυπωσιακές εικόνες. Η μακροφωτογραφία δεν είναι μόνο για επαγγελματίες, είναι μια τεχνική που μπορεί ο καθένας να εξερευνήσει, ανακαλύπτοντας νέους κόσμους μέσα από το φακό του. Μην ξεχνάτε να πειραματίζεστε, να είστε υπομονετικοί και πάνω απ' όλα να απολαμβάνετε τη διαδικασία. Αν σας άρεσε τώρα αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερους οδηγούς και συμβουλές. Επίσης αφήστε τα σχόλιά σας και τις ερωτήσεις σας κάτω από το βίντεο. Θα χαρώ να ακούσω τις απόψεις σας και να σας βοηθήσω στην πορεία σας στον κόσμο της μακροφωτογραφίας. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!